Πείτε, ανοιχτά είναι. Κάτσε λίγο. Παρέκκλα. Έπρεπε να το περιμένω. Ακούει κανείς, είναι κανείς εδώ? Καλησπέρα σε όλους τους πύρους από GameTexas εδώ. Το τελευταίο διάστημα, όπως θα έχεις παρατηρήσει, έρχονται αρκετά SMS, email ή άλλου είδους μηνύματα τα οποία δεν είναι και τόσο φιλικά προς εσένα. Υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι προσπαθούν να κλέψουν προσωπικά σου δεδομένα, όπως είναι οι κωδικοί από κάποια social media ή ακόμη χειρότερα οι τραπεζικοί σου λογαριασμοί. Τι γίνεται το τελευταίο διάστημα? Έχουν αρχίσει και γίνονται κάποιες μαζικές αποστολές από SMS κυρίως, τα οποία απευθύνονται στους χρήστες, οι οποίοι πολλές φορές μπορεί να μην είναι ενημερωμένοι. Συνήθως άτομα μεγαλύτερης ηλικίας ή άτομα τα οποία δεν είναι τόσο εξοικειωμένα με την τεχνολογία πέφτουν θύμα σε τέτοιες απάτες. Για παράδειγμα, όπως μου έδωρα πριν λίγες μέρες, μου ήρθε ένα SMS το οποίο έλεγε: το δέμα σας έφτασε στην τοπική αποθήκη σας. Τελευταία φορά που κοίταξα, δεν είχα αγοράσει κάποια αποθήκη, ούτε νοικιάζα κάποιο χώρο, οπότε πάμε παρακάτω. Αλλά εξακολουθεί να μην παραδίδεται λόγω λανθασμένης διεύθυνσης, αποστολής ή ελλειπών πληροφοριών. Μάλιστα. Γενικά, το να βάλω λάθος στοιχεία σε δέμα πλέον είναι σχεδόν απίθανο, μιας και έχω την Google να μου συμπληρώνει τα δεδομένα με το autofill. Τα πακέτα θα επιστραφούν μετά από 24 ώρες. Προσοχή, τα πακέτα. Στην αρχή λέγεται το δέμα. Λοιπόν, επιβεβαίωστε τη διεύθυνσή σας στο σύνδεσμο https://post.gbrinfo/elta. Παρακαλώ πατήστε Y, ανοίξτε ξανά τον σύνδεσμο ενεργοποίηση SMS ή αντιγράψτε τον σύνδεσμο στο πρόγραμμα περιήγησης για άνοιγμα. Η ομάδα των ελληνικών ταχυδρομείων σας εύχεται καλημέρα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που δεν θα ήθελα να μου συμβεί είναι να με ευχηθούν τα ΕΛΤΑ καλημέρα. Και στη συνέχεια δεν νομίζω ότι βγάζει και πολύ νόημα αυτό το κείμενο. Τι γίνεται τώρα? Αν ουσιαστικά εσύ απαντήσεις Y στο πληκτρολόγιο σου, τότε θα εγγραφεί σε κάποια συνδρομητική υπηρεσία. Παλιότερα υπήρχαν πολλές τέτοιες παγίδες, όπως το Subaru, στο οποίο ουσιαστικά άθελά σου έκανες εγγραφή και χρεώνωσαν ένα ποσό κάθε μήνα, δίμηνο ή ανάλογα. Έτσι, αρκετοί είχαν βρεθεί στη δύσκολη θέση να χρωστάνε στο λογαριασμό του τηλεφώνου τους υπέρογκα ποσά. Μετά από λίγες μέρες μου έρχεται ένα mail στο iMessage αυτή τη φορά. Το δέμα των ελληνικών ταχυδρομείων έφτασε στην αποθήκη και δεν μπορεί να παραδοθεί λόγω ελλειπών στοιχείων παράδοσης. Το υπόλοιπο είναι το ίδιο, πιέστε Y, bla bla bla. Αυτό έχει έρθει από τον αποστολέα ximu29615@ecloud.com. Το άλλο έχει έρθει από το mail parishassan668@gmail.com. Αντίστοιχα παραδείγματα έχω από γνωστούς μου, στους οποίους έχει έρθει κάποιο mail από την ΑΔΕ, είτε από την εφορία, είτε από κάποια τράπεζα, που τους λέει ότι θα λάβουν κάποια χρήματα πίσω ως επιστροφή κάποιου φόρου. Σε αυτό το mail τους ζητάει να πατήσουν ένα κουμπί το οποίο συνήθως έχει κάποιο φανταχτερό χρώμα και στη συνέχεια να εισάγουν τα στοιχεία τους. Με το που βάλεις τα στοιχεία σου εκεί, δίνεις πρόσβαση του τραπεζικού σου λογαριασμού σε κάποιον άλλον. Ναι, θα μου πεις για two-factor verification, αλλά υπάρχουν και τρόποι που πάλι μπορούν να σου κλέψουν και το SMS και στη συνέχεια να έχουν πρόσβαση στα χρήματά σου. Εδώ κάπου πρέπει να προσθέσω και τον ξάδερφο από την Αφρική, τον οποίο εννοείται δεν έχει γνωρίσει ποτέ, και αποφάσισε μια μέρα να σου αφήσει κάμποσα δισεκατομμύρια για να τα κάνεις ό,τι θέλεις. Νομίζω πως τέτοιες περιπτώσεις δεν χρειάζεται καν να τις αναλύσουμε γιατί είναι ψέμα. Τι μπορείς να κάνεις όμως για να προστατευτείς από τέτοιες περιπτώσεις? Αρχικά, όταν έρθει το SMS σου, κοιτάς ποιος το έχει στείλει. Τι γίνεται? Πολλές φορές υπάρχουν κάποια email τα οποία αυτοκαταστρέφονται μετά, τα οποία συνήθως είναι από χώρες του Ανατολικού μπλοκ ή τελειώνουν σε στυλ Netherlands, Συζήτα και πολλά άλλα. Έτσι, ο μόνος στόχος τους είναι να κλέψουν τα στοιχεία σου και στη συνέχεια να καταστραφούν για να μην μπορείς να τα βρεις. Πάμε να δούμε κάποιους τρόπους με τους οποίους μπορείς να προστατευτείς από τέτοιες επιθέσεις. Αρχικά, όταν σου έρθει ένα SMS με το πακέτο, δες αν είναι όλες οι πληροφορίες που θέλεις εκεί μέσα. Υπάρχει tracking number, το έχει στείλει κάποια εταιρεία που έχει παραγγείλει, είναι με κάποια μεταφορική την οποία γνωρίζεις. Τα κοιτάς αυτά και συνήθως, αν σου λέει να πατήσεις κάποιο γράμμα ή να πατήσεις κάποιο link, συνήθως είναι απάτη. Βέβαια, αν βρεις το tracking number, το βάζεις στη σελίδα και διαπιστώνεις αν είναι όντως στα ταχυδρομεία ή αν είναι κάποιο ανύπαρκτο δέμα. Στην περίπτωση των mail, κοιτάμε ποιος έστειλε το mail, μιας και τις περισσότερες φορές είναι, όπως είπα, ψεύτικα email, ή μπορούμε να το κοιτάξουμε για τυχόν ορθογραφικά λάθη. Πολλά από αυτά τα email έχουν πολύ χάλια σύνταξη, σαν να το έχει γράψει παιδάκι το οποίο δεν έχει πάει καν σχολείο. Και συνήθως έχουν φανταχτερά χρώματα έτσι να σε κάνουν να πατήσεις το κουμπί και να πάρουν τα στοιχεία που θέλουν. Εδώ να πω πως οι απατεώνες πολλές φορές κάνουν πολύ καλή δουλειά και τα mail είναι όντως πιστικά. Εκεί τσεκάρουμε κάποιες άλλες λεπτομέρειες. Αρχικά, η τράπεζα ποτέ δεν θα σου ζητήσει να βάλεις τα στοιχεία σου κάπου. Το ίδιο ισχύει και για την εφορία και για οτιδήποτε άλλο έχει σχέση με τους κωδικούς τάξης σου. Αυτά δεν θα στα ζητήσει ποτέ κανείς, και αν στα ζητήσει, εκεί να αρχίζεις να υποψιάζεσαι πως κάτι δεν πάει τόσο καλά. Γενικότερα, όταν κάτι είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό, συνήθως δεν είναι. Μια άλλη κατηγορία που παίζει πολύ τελευταία είναι η απάτη στα social media. Πατώντας κάποιο link που σου έχει στείλει κάποιος φίλος σου, γίνεσαι και εσύ ένας promoter από κρύπτο.
Ουσιαστικά, αρκετοί χρησιμοποιούν το προφίλ σου για να μαρκετάρουν κρύπτο και να προσεγγίσουν και άλλα υποψήφια θύματα. Πατάς το link που λέει «Για είμαι ο φίλος σου, βοήθησε με σε κάτι» ή οτιδήποτε τέτοιο και στη συνέχεια γίνεσαι και εσύ ένα μέλος αυτής της οργάνωσης και χάνεις και το account σου. Τέλος, ένας πολύ καλός τρόπος αντιμετώπισης τέτοιων περιπτώσεων είναι η χρήση του 2FA. Τι είναι το 2FA? 2FA θα πει Two Factor Authenticator. Αυτό ουσιαστικά είναι μια εφαρμογή στην οποία έρχεται κάποιο SMS, κάποιο extra pin ή οτιδήποτε άλλο στο οποίο έχεις πρόσβαση μόνο εσύ σε κάποιον τηλεφωνικό αριθμό, σε κάποια άλλη δηλωμένη διεύθυνση email, έτσι ώστε να μην έχει πρόσβαση αυτός στον οποίο έδωσε τα στοιχεία. Αυτό πολλές φορές έχει σώσει καταστάσεις γιατί δεν δίνεις πρόσβαση στον άλλον ουσιαστικά να πάρει τα στοιχεία σου. Αν παρόλα αυτά υποψιαστείς ότι έχεις πέσει θύμα απάτης, καλό είναι να αλλάξεις τους κωδικούς σου. Το συμπέρασμα αυτού του βίντεο λοιπόν είναι το πρόσεχε τι link πατάς, από ποιον έρχεται και το πώς θα αντιμετωπίσεις την κατάσταση αν πάει κάτι στραβά. Αν σου άρεσε το βίντεο και θέλεις να κάνω κι άλλους τέτοιους οδηγούς, μπορείς να κάνεις ένα σχόλιο κάτω για να μου πεις τι σου άρεσε, τι θες να βελτιώσω ή τι οδηγό θα ήθελες να δεις. Ένα like για να δω τι σου άρεσε, ένα subscribe για να ενημερώσει για όλα τα νέα βίντεο. Εδώ να πω μια ιδέα που έχω για το επόμενο διάστημα, να βρω ένα βίντεο γενικότερα με τις απάτες στο διαδίκτυο και πώς να προστατευτείς από αυτές. Αν θες να το δεις, γράψτε μου και αυτό κάτω. Με συγχωρείς όμως τώρα, πάω να πάρω το δέμα το οποίο έχω στα ελτά. Bye!